Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα κολπάκι με τα χαρτιά που μπορείτε να κάνετε, είναι πολύ εύκολο και πολύ καλό. Λοιπόν, πρώτα θα σας το δείξω κανονικά πώς γίνεται και μετά θα σας το εξηγήσω. Διαλέγω μια κάρτα. Αυτή εδώ είναι η κάρτα, θυμηθείτε. Τη βάζουμε πάνω. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε. Ρωτάμε, είναι αυτή η κάρτα σου? Όχι. Πώς είναι αυτή? Όχι. Πώς είναι αυτή? Πάλι όχι. Πώς είναι αυτή? Πώς είναι αυτή? Αυτή μήπως? Πώς είναι αυτή η κάρτα σου? Όχι. Πώς είναι αυτή? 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 Καμιά από αυτές τις δύο? Αυτή είναι η κάρτα σου. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς το έκανα. Κόλπο. Ανακατεύουμε πολύ καλά την τράπουλα. Δίνετε στον φίλο σας ή σε κάποιον άλλον όποια να είναι κάρτα, δεν έχει σημασία, ας πούμε του δίνετε αυτήν. Τώρα θα δω την κάρτα για να το πετύχουμε. Είναι το 9 τριφύλι. Θα του πείτε του φίλου σας να τη βάλει στο πάνω μέρος της τράπουλας. Την βάζει στο πάνω μέρος, το 9 είναι εδώ, και αρχίζετε εσείς και κάνετε ένα χαρτί από πάνω, ένα χαρτί από κάτω, ένα χαρτί από πάνω και παίρνετε μία φορά, δεύτερη φορά, προσέξτε μην πάρετε δύο από πάνω, τρίτη φορά, τέταρτη και την πέμπτη φορά το βάζετε από πάνω. Τα δύο χαρτιά τα βάζετε από πάνω. Ρωτάτε, είναι αυτό το φίλο σας? Θα σας πούνε όχι. Τη δεύτερη κάρτα την πάτε από πίσω, δεν τη δείχνετε. Μετά ξαναρωτάτε, είναι αυτό το φίλο σας? Και ακριβώς πίσω από αυτό είναι το φύλλο, είναι το χαρτί του φίλου σας. Ελαφρά με τον αντίχειρα κατεβάζετε το χαρτί, το πιέζετε, φεύγει από τη θέση του και με αυτό το χέρι παίρνετε το χαρτί. Έτσι καταλαβαίνετε ποιο χαρτί είναι. Περνάει έτσι όπως είναι, από εδώ ελαφρά, προς τη μεριά σας που δεν φαίνεται, ελαφρά, το παίρνετε και το τραβάτε και το βάζετε εδώ πέρα. Και αυτό το πάτε από πίσω χωρίς να το δει ο άλλος. Το ξαναρωτάς, είναι αυτό το φίλο σου? Σου λέει όχι. Είναι αυτό? Όχι. Είναι αυτό? Όχι. Είναι αυτό? Όχι. Αυτό θα το κάνετε μέχρι να έχετε εδώ κάτω 6 κάρτες. Μετά τον ξαναρωτάτε, είναι αυτό το φίλο σας? Σας λέει όχι. Και τώρα στο δεύτερο χαρτί είναι το χαρτί του φίλου σας. Άρα θα κάνετε πάλι το ίδιο κολπάκι, θα πιέσετε με τον αντίχειρα και θα βγάλετε το 9 και θα το βάλετε κάτω. Και το 3 θα το πάτε από πίσω, όποιο χαρτί για είναι. Τον ξαναρωτάτε, είναι αυτό το φίλο σας? Όχι. Είναι αυτό το φίλο σας? Όχι. Είναι αυτό το φίλο σας? Όχι. Του δείχνετε. Κάποιο από αυτά τα δύο σας λέει όχι. Και έτσι τώρα το χαρτί του φίλου σας είναι τελευταίο. Ελαφρά με τον αντίχειρα πάλι πιέζετε τα τελευταία χαρτιά και το πρώτο το παίρνετε. Να δείτε από εδώ, έτσι, ήρεμα. Και από εδώ έτσι όπως είναι, τα πατάτε και φεύγουν. Και λέτε, ορίστε το φίλο σας. Καλή τύχη παιδιά, κάντε το εξάσκηση και θα το πετύχετε.